Ο αδερφός μου είναι τρελός, μπήκα και με το kiss. Μάζεψα τα μέτρητα, μάζεψα τα kiss. Μπήκα στο δέντρο ποταμό, να τους κάψω. Βγήκα με kiss, βγήκα με kiss ρευλά. Μπήκα μέσα στη Σικαιών, δεν μίλησαν οι βλακές. Φορούσα απάνω κάτω μαύρα πάνω καταβλά. Μέχρι και το γκούτσι μου είναι μαύρο. Στα δικαστήρια θα τρέχω με TM. Ο μπάτσος και ο ανακριτής μου κλανούνε τα αρχίδια βλά. Μπήκα με το πιστολάκι στο δικαστηρίο. Στο βαρδάρι έτρεξα, έβγαλα τα μετρήτα. Μπήκα και στην ξυλοκρίνη, τους έβγαλα ρευλά. Τους έβγαλα τους βλακές, δεν μιλήσανε πολύ. Δεν μιλήσανε για μένα, οι βλακές και πολλοί. Κλείσανε το στόμα τους και γάμο και την πόλης. Μέσα στη Σικαιών δεν θα μιλάς. Μπήκα να βάλω βόμβα μέσα στις Σικές. Μπήκα να βάλω βόμβα μέσα στις Σικές. Μπήκα με το όπλο μέσα στη Σικαιών. Και μέσα στην Καυκάσου δεν μίλησανε πολύ. Μπήκα στη Σικαιών να τους βάλω βόμβα. Δεν θα μιλάνε βλάκες γιατί είναι μπαστάρδοι. Μπήκα στους Αγίους Θεοδόρους, έπαιξε το ξύλο. Δεν θα τον αφήσω το βλάκα αναπήρο. Είναι βλάκας, είναι και λεγγενισιά. Εμείς στο δικαστηρίο δεν θα μιλάμε πολύ. Αγίους Θεοδόρους βγήκανε όμως τα αίματα. Πέρασαμε καλά και μπήκαμε και φύλακοι. Μας κλάσανε τα αρχίδια. Όλοι οι μπάτσοι μας πήρανε τα αρχίδια. Σκάσαμε με το TM, σκάσαμε με το TM στα δικαστηρία. Μπήκα με το γυαλί μέσα στη Σικαιών. Μπήκα με τη Mercedes μέσα στην Καυκάσου. Οι βλάκες δεν μίλησανε πολύ ρευλά. Γιατί στην ξυλοκρίνη βγάζω μετρητά. Όλοι οι βλάκες μπήκα με το γυαλί. Πάνω κάτω μαύρο βλακά μέσα στη Σικαιών. Αγίους Θεοδόρους τις έφαγες ρεξά. Σε λύπη και κομμάτι μέσα στη Σικαιών. Βγήκανε τα αίματα ρευλά. Μπήκα με το πιστόλι, δεν θα μιλάς.